τους έμπειρους και παλαιότερους εκ των συναδέλφων που έχουν εμπειρία, όπως έχουμε όλοι εμείς οι παλαιότεροι, ως προς τη διαχείριση του χρόνου. Γνωρίζουμε όλοι και γνωρίζουν ιδιαίτερα οι παλαιότεροι, και δεν αφορά τους καινούριους συνάδελφους που δεν έχουν τέτοια εικόνα και τέτοια εμπειρία από τις συνεδριάσεις των άλλων κοινοβουλίων στην Ευρώπη, ότι ο χρόνος που διατίθεται στο Ελληνικό Κοινοβούλιο είναι πολλαπλάσιος και πολύ μεγαλύτερος από αυτός που διατίθεται στις υπόλοιπες χώρες της Ευρώπης. Και βέβαια δεν θα πει ότι αυτό που γίνεται στην Ελλάδα γίνεται γιατί δεν μπορούμε εμείς να διαχειριστούμε σωστά. Όμως έχει βγει από την πείρα ότι όλοι και όλα τα κοινοβούλια, οι συνάδελφοι, μπορούν στο χρόνο που τους δίνεται να πούν αυτά που πρέπει. Άρα λοιπόν θα ήθελα να παρακαλέσω, γιατί αυτό βοηθάει στο να μιλήσουν όσο το δυνατόν περισσότεροι συνάδελφοι. Ιδιαίτερα οι παλαιότεροι συνάδελφοι, και δεν αναφέρομαι προσωπικά στον κύριο Τζαμτζή, και εννοείται τώρα ότι το χρόνο που πήρε ο κύριος Τζαμτζής θα πάρουν εφόσον χρειαστεί και οι υπόλοιποι εκ των εισηγητών και των ειδικών αγορητών. Η διαχείριση του χρόνου λοιπόν δεν θα πει ότι μειώνει τη δυνατότητα να πει αυτός εκ των συναδέλφων ή αυτή εκ των συναδέλφων αυτά που θέλει να πει. Εάν εστιαστούμε όλοι στο σημείο που πρέπει να το επισημάνουμε και να το υποστηρίξουμε, νομίζω για παράδειγμα ότι η αναφορά σε όλα τα άρθρα, όταν τα θεωρούμε σωστά και δεν χρειάζεται να γίνεται. Να σταθούμε λοιπόν, και αυτή είναι η σκέψη που σας καταθέτω και η εμπειρία που σας καταθέτω, ότι βοηθάει προς όλους. Και προς τον ομιλητή για να μπορέσει να εστιάσει την προσοχή του και την τοποθέτησή του στο σημείο που όντως έχει επιλέξει, και πιθανόν στα 2-3, και να μην επεκτηνόμαθα σε όλα τα σημεία και σε όλα τα άρθρα, τα οποία κατά τεκμήριο είναι θέματα τα οποία και συμφωνούμε και δεν χρειάζεται να πούμε τι λέει το πρώτο άρθρο όταν το έχουμε αποδεχτεί. Αλλά πάνω απ' όλα το λέω αυτό για την οικονομία του χρόνου, για να μπορέσουμε, επειδή πάντα και χαίρομαι που σε αυτή τη Βουλή υπάρχει ενδιαφέρον από τους συναδέλφους και από τις συναδέλφισες να μιλήσουν. Άρα λοιπόν να μην στερούμε τη δυνατότητα, να μην φτάνουμε στο βράδυ να μιλάμε στις 1 και να μιλάνε οι συνάδελφοι 1 ώρα όταν κανένας δεν είναι. Έτσι δεν είναι, κύριε Κουρουπλή? Εσείς που έχετε και εμπειρία και ξέρετε να διαχειρίζεστε σωστά τον χρόνο, καταλαβαίνετε ότι έχω δίκιο. Δηλαδή, μπορούμε να εστιάσουμε. Εννοείται, το είπαμε, αλλά η ανοχή πάντα, ξέρετε, πολλές φορές δεν βοηθάει στην οικονομία της συζήτησης. Συγγνώμη για την παρέμβαση. Το λόγο έχει η εισηγητής του ΣΥΡΙΖΑ, η κυρία Θεοπεπτάτου. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, γίνεται γνωστό στο σώμα ότι από τα άνω δυτικά θεωρία παρακολουθούν τη συνεδρίασή μας, αφού ξεναγήθηκαν στην έκθεση της αίθουσας Ελευθερίου Βενιζέλου και ενημερώθηκαν για την ιστορία του κτηρίου και τον τρόπο οργάνωσης και λειτουργίας της Βουλής 46 μαθήτριες και μαθητές και 3 εκπαιδευτικοί από το Δημοτικό Σχολείο Βουλιαγμένης Αττικής. Κυρία Θεοπεπτάτου, έχετε το λόγο. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Για τα άρθρα από 1 έως 9 που αναφέρονται στο Εθνικό Σύστημα Ηλεκτρονικών Δημοσίων Συμβάσεων, όπως αναφερθήκαμε και χτες, καλωσορίσαμε το Σύστημα Ηλεκτρονικών Συμβάσεων. Εν τούτης αναδεικνύεται ότι με το προτινόμενο νομοσχέδιο και τις τροποποιήσεις του δεν καλύπτονται οι βασικές αρχές της πληρότητας, της καθολικότητας εφαρμογής και της αποτελεσματικότητας. Πρώτα απ' όλα, επειδή είπε και ο κύριος εισηγητής ότι δεν υποβάλαμε προτάσεις υποβάλαμε. Και συγκεκριμένα, η άποψή μας είναι ότι θα πρέπει να προβλέπονται και να έχουν ολοκληρωθεί οριζόντιες υποστηρικτικές λειτουργίες, όπως η κωδικοποίηση της νομοθεσίας, η υποστήριξη των χρηστών του διαδικτύου, του δημοσίου, η υποστήριξη των εταιριών και θέσπιση τυποποιημένων διαδικασιών και κανόνων. Αντίθετα, όλα αυτά παραπέμπονται σε υπουργικές αποφάσεις, για τις οποίες δεν αναφέρεται χρονοδιάγραμμα υλοποίησης. Παράλληλα, το ίδιο νομοσχέδιο ξεκινάει με εξαιρέσεις και ειδικές περιπτώσεις, στις οποίες δεν γίνεται χρήση ή δύναται να μην γίνεται χρήση των ηλεκτρονικών συστημάτων. Τα άρθρα για το σύστημα των ηλεκτρονικών συμβάσεων διατρέχονται από ασάφειες αλλά και σε ένα ημιτελές θεσμικό πλαίσιο. Τέτοιες περιπτώσεις περιλαμβάνουν ηλεκτρονικά έγγραφα, ποια είναι και η ηλεκτρονική υπογραφή, κωδικοποίηση της νομοθεσίας, ποιες υπηρεσίες θα παρέχει από την ημερομηνία εκκίνησης της λειτουργίας του.
Επίσης, δεν έχουν καθοριστεί οι κατηγορίες αγορών που θα πρέπει υποχρεωτικά να εισάγονται στο σύστημα και να εξυπηρετούνται με συγκεκριμένη εφαρμογή του συστήματος. Επίσης, στο Εθνικό Σύστημα Ηλεκτρονικών Συμβάσεων υπάγονται οι διαδικασίες μέχρι την υπογραφή της σύμβασης και αυτή θεωρείται καταληκτική πράξη. Όμως και μετά την υπογραφή της σύμβασης υπάρχουν θέματα που θα πρέπει να προβλεφθεί η υπαγωγή του στο ηλεκτρονικό σύστημα. Πρώτα είναι η παραγγελιοδοσία με βάση καταλόγους. Δεύτερον, η μείωση του διαδικαστικού κόστους, δηλαδή τα απαιτούμενα δικαιολογητικά έγγραφα, υπογραφές κλπ. Τρίτον, έλεγχος ανάλωσης, να ανταποκρίνεται στις ανάγκες η κατανάλωση. Και τέταρτον, το ηλεκτρονικό τιμολόγιο, το οποίο έχει θεσμοθετηθεί ήδη, αλλά δεν έχει υλοποιηθεί. Πριν απ' όλα όμως απαιτείται προετοιμασία και πρόσληψη προσωπικού τόσο για την ομαλή λειτουργία του κέντρου δεδομένων, το Data Center, όσο και για τη δημιουργία ενός κέντρου υποστήριξης των χρηστών, Help Desk, καθώς και καθορισμός των εγγράφων που δύναται να υποβληθούν ηλεκτρονικά. Όλα αυτά πώς και πότε προβλέπεται να γίνουν? Εμείς θα θέλαμε ένα σύστημα που θα τεθεί άμεσα σε λειτουργία για όλους τους διαγωνισμούς και όλες τις αναθέτουσες αρχές. Εδώ βλέπουμε τις πολλαπλές εξαιρέσεις, όπως αντικειμενική αδυναμία της αναθέτουσας αρχής στο άρθρο 6 παράγραφος 5, που επικαλείται το δημόσιο όφελος στο άρθρο 8 παράγραφος 3, οπότε εξαιρείται από το σύστημα, αλλά και αναστολή της εφαρμογής του για μια τριετία, άρθρο 8 παράγραφος 2. Επίσης, το σπάσιμο των ημερομηνιών σε γενική και κεντρική κυβέρνηση δεν είναι κατανοητό. Θα περιμέναμε το σύστημα να ξεκινάει από εκεί που υπάρχει το μεγάλο πρόβλημα. Εκεί δηλαδή που είναι εύκολη η εφαρμογή και το όφελος είναι μεγάλο. Για παράδειγμα, στα νοσοκομεία, όπου το πρόβλημα σύμφωνα και με εσάς είναι μεγάλο, δεν καθίσταται υποχρεωτικό άμεσα, αλλά ένα χρόνο αργότερα. Ως προς το Γενικό Εμπορικό Μητρό, κανένας, πιστεύουμε, στον κόσμο δεν θα διαφωνούσε με τη δημιουργία του Μητρώου. Ούτε και εμείς διαφωνούμε με τη δημιουργία του Μητρώου, αλλά εδώ βλέπουμε την ίδια προχειρότητα όπως και σε άλλα νομοσχέδια που αναγκάζεστε να τροποποιήσετε σε ένα χρόνο, μερικές φορές και σε λιγότερο από ένα χρόνο. Για να είναι λοιπόν χρηστικό το Μητρό, θα πρέπει να είναι αποδεκτό από όλες τις υπηρεσίες πανελλαδικά. Δεν προκύπτει μέσα από τα συγκεκριμένα άρθρα πώς θα επιτευχθεί αυτός ο στόχος. Πώς είναι δυνατόν να υποβάλλεται ένα τέτοιο νομοσχέδιο χωρίς χρονοδιάγραμμα εφαρμογής? Πού είναι το άρθρο με την ημερομηνία έναρξης, την ημερομηνία που θα καθιστά τη χρήση του Μητρώου υποχρεωτική από τις υπηρεσίες, έτσι ώστε να απαλλάσσει το επιχειρηματίας από το βάρος υποβολής εγγράφων σε κάθε δημόσια υπηρεσία, τράπεζα κτλ., αλλά και να διασφαλίζεται η υπηρεσία για την πληρότητα και εγκυρότητα των στοιχείων. Ως προς τα άρθρα 14-38 που αναφέρονται σε διαδικαστικά θέματα των σημάτων, θα θέλαμε μια επισήμανση να κάνουμε στη Διοικητική Επιτροπή Σημάτων, που προβλέπονται 3 μέλη, εκτός από τον πρόεδρο που είναι δικαστικός, τα άλλα 2 μέλη δεν προβλέπεται ούτε ο βαθμός τους, ούτε η πείρα τους σε θέματα σημάτων. Νομίζουμε θα πρέπει να είναι πεπειραμένα μέλη, γιατί είναι τελείως εξειδικευμένο το θέμα. Στα άρθρα 39 και 40, για το παρεμπόριο, εκτιμούμε ότι δίνεται μεγάλη έμφαση στην καταστολή, ενώ για μας θα πρέπει άμεσα να γίνει αποτελεσματικότερος έλεγχος στα τελωνεία κατά την είσοδο των προϊόντων παρεμπορίου στη χώρα μας, με την εγκατάσταση ειδικών μηχανημάτων X-ray scanners στα μεγάλα λιμάνια και όλες τις συνοριακές πύλες, καθώς και διενέργεια αυστηρών ελέγχων στις αποθήκες όπου συγκεντρώνονται αυτά και όχι όταν έχουν φτάσει ήδη στον καταναλωτή. Σχετικά με το άρθρο 42, θα θέλαμε να κάνουμε τις παρατηρήσεις μας, ενώ στην παράγραφο 1 η εποπτεία του Οργανισμού Λαϊκών Αγορών Αττικής περνάει στον Περιφερειάρχη Αττικής. Εν τούτη, στην παράγραφο 4 αναφέρεται ότι ο Πρόεδρος και το Διοικητικό Συμβούλιο του Οργανισμού ορίζονται από τον Υπουργό Ανάπτυξης. Για την επίτευξη της πλήρους διοικητικής και οικονομικής εποπτείας του Οργανισμού Λαϊκών Αγορών, η αρμοδιότητα διορισμού του Προέδρου και των μελών θα πρέπει να ανήκει εκεί που ανήκουν οι λοιπές αρμοδιότητες, δηλαδή στον Περιφερειάρχη. Επίσης, για την κατοχύρωση της αντιπροσωπευτικότητας θα προτείναμε να παραμείνουν 2 εκπρόσωποι της Πανελλαδικής Ομοσπονδίας Παραγωγών
και 2 εκπρόσωποι της Ομοσπονδίας Επαγγελματιών, όπως είναι και τώρα, και να προσθεθούν. Και επίσης για το ημερήσιο τέλος, όπως έχουμε επισημάνει, όπως καταβάλλεται από τους παραγωγούς τις μέρες προσέλευσης και στους έμπορους να μην είναι για 25 μέρες υποχρεωτικά, αλλά για τις ημέρες προσέλευσης και να γίνεται ο απαραίτητος έλεγχος. Είμαστε επίσης κάθετα αντίθετοι στη λειτουργία των λαϊκών αγορών τις Κυριακές, καθώς εκτιμούμε ότι αυτό θα αποτελέσει το έναυσμα για τη λειτουργία των καταστημάτων την Κυριακή. Για τα συστήματα εισρωών εκροών, είναι μεν η ρύθμιση προς τη σωστή κατεύθυνση, εν τούτης θα θέλαμε να κάνουμε ορισμένες παρατηρήσεις. Για την επιβάρυνση για το σύστημα εισρωών εκροών θα πρέπει να το επομιστούν όχι τα πρατήρια, αλλά οι ιδιοκτήτες των δεξαμενών και των αντλιών, ενώ έχει θεσμοθετηθεί εδώ και 1 χρόνο η εγκατάσταση του συστήματος εισρωών εκροών, πάει από αναβολή σε αναβολή εφαρμογή του. Και τέλος, δεν έχει ληφθεί κανένα μέτρο για το λαθρεμπόριο που γίνεται με τις πλασματικές εξαγωγές πετρελαίου. Συγγνώμη. Ως προς το άρθρο 44 και 45, ψηφίζουμε παρόν στα συγκεκριμένα άρθρα με την προϋπόθεση ότι θα είναι η τελευταία παράταση της προθεσμίας της μετεγκατάστασης των οχλουσών μονάδων και στις περιφέρειες και όπου υπάρχουν ΒΠ και ΒΙΟΠΑ να μετακινηθούν, ενώ στις λοιπές περιοχές που δεν υπάρχουν θα πρέπει ως την ημερομηνία λήξης να έχουν δημιουργηθεί χώροι υποδοχής. Θα πρέπει λοιπόν να προβλεφθούν στα νέα χωροταξικά σχέδια και στις χρήσεις γης. Επίσης, θα ήθελα μια παρατήρηση να κάνω ως προς το άρθρο 53 για οικονομικά θέματα σχετικά με άδειες οδήγησης και πιστοποιητικά επαγγελματικής ικανότητας. Όλα τα ποσά που αναφέρονται στις παραγράφους 1 έως 6 είναι πάρα πολύ ψηλά για την οικονομική συγκυρία και προτείνουμε να μειωθούν στο ίμιση τουλάχιστον. Μέχρι πριν μερικά χρόνια τα ποσά αυτά πήγαιναν σε ειδικούς λογαριασμούς και εξυπηρετούσαν ειδικές ανάγκες λειτουργίας του Υπουργείου. Τα τελευταία χρόνια αποτελούν έσοδα του τακτικού προϋπολογισμού. Επίσης, επειδή τα ποσά αυτά δεν σώζουν κανένα κρατικό κορβανά, αλλά ενδεχομένως να σώζουν ζωές αν αξιοποιηθούν για σκοπούς οδικής ασφάλειας, προτείνουμε να πηγαίνουν όλα ή μέρος τους σε ένα αντίστοιχο ΚΑΕ εσόδων που θα δημιουργηθεί αποκλειστικά για σκοπούς οδικής ασφάλειας. Ιδιαιτέρως το ποσό της παραγράφου 5 θα μπορούσε και να καταργηθεί εντελώς. Πρόκειται κατά την άποψή μας για χαράτσι, αφού τα διπλώματα τυπώνονται από την Υπηρεσία Διαβατηρίων της Αστυνομίας. Επίσης, ως προς το άρθρο 58, για την τροπολογία σχετικά με τον Ευρωπαϊκό Οργανισμό για την Ασφάλεια των Δικτύων και Πληροφοριών, είχαμε ζητήσει ήδη από την Επιτροπή να καταθέσει ο Υπουργός πλήρη και αναλυτική παρουσίαση του κόστους που έχει πληρώσει το ελληνικό κράτος έως σήμερα. Είχαμε παράλληλα προτείνει τη μετεγκατάσταση της υπηρεσίας σε δημόσιο κτίριο και δεν ψηφίζουμε αυτό το άρθρο. Εντάξει, τελείωσα. Εντάξει. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και παρακαλώ να πάρει το λόγο ο ειδικός αγορητής του ΠΑΣΟΚ, ο κύριος Κασής.